Ζεστή σοκολάτα. Με τρουφά. Μπόλι. Το θυμήθηκες. Σε ευχαριστώ. Σου έχω κρατήσει και το μισό μου σάντουιτς σε περίπτωση που πεινούσες. Τι είναι? Τυρί και τουρσί. Χωρίς ντομάτες. Οι ντομάτες δεν ταιριάζουν πολύ με το τουρσί. Ούτε σαλάτα. Θα σου το έκανα αυτό. Δεν έχει ούτε ντομάτες ούτε σαλάτα. Έχει μόνο τυρί και τουρσί. Το θες? Θα το κρατήσω για αργότερα. Όχι, όχι, θα το φάω. Αν και δεν είμαι πολύ σίγουρος για το τουρσί, αλλά θα το φάω. Εσύ το έφτιαξες? Ναι. Φτιάχνεις σαντουίτς? Τι, σου φαίνεται περίεργο? Όχι, η μαμά μου φτιάχνει. Τότε είμαστε δύο. Ναι. Ωραία είναι. Είναι λίγο ζεστή. Δεν με πειράζει. Δείχνεις καλύτερα από την τελευταία φορά. Τι σημαίνει αυτό? Είσαι ροδαλός ξανά. Μιλάς σαν γιαγιάκα. Έτσι λες. Είσαι ροδαλός ξανά, ελαφρά το πέρασες. Ωραία φωνή. Όχι. Βλέπεις συχνά τους παππούδες σου? Τώρα τελευταία όχι. Όχι, ενώ πριν γίνουν όλα αυτά. Ναι. Πιο πολύ δηλαδή από την πλευρά του μπαμπά μου. Η μαμά μου δεν θα πάει καλά με την τούτη. Ναι, το έχουμε συζητήσει αυτό. Πώς είναι οι γονείς του μπαμπά σου? Ξέρω κι εγώ. Σαν και εκείνη. Δηλαδή? Δηλαδή του αρέσουν συγκεκριμένα πράγματα. Δεν έχει σάλτσα, τι κρίμα. Ή θα μπορούσε να έχουν μια φέτα με το φαγητό αμάντα. Μια φέτα? Τι φέτα? Ψωμί. Είσαι σνόμπ, έτσι. Όχι, απλώς δεν είμαι από εκεί που είσαι εσύ. Και πώς το λες το ψωμί αν δεν το λες φέτα? Ψωμί? Είσαι σνόμπ. Εντάξει, Τζέιν. Αν σε κάνει χαρούμενο, τότε είμαι. Είμαι σίγουρος ότι τον παππού σου τον λες κύριε παππού. Όχι. Είμαι σίγουρος. Τον λέω ποπ. Τι? Ναι. Αλήθεια. Ναι, έτσι τον λέω. Χριστέ μου. Δεν ξέρω γιατί. Τι? Ίσως εκείνος να μου ζήτησε να τον λέω έτσι. Είσαι πολύ σνόμπ. Δεν θα δοκιμάσεις το σάντουιτς? Θα το φάω αργότερα. Είναι το τουρσί, ξέρεις, το μισό. Το μισείς? Ναι. Έκανα μεγάλη γκάφα τότε. Μάλλον. Οκ. Μπορούμε να μιλήσουμε λίγο για σένα? Να μου πεις αν ο μπαμπάς σου μοιάζει στον παππού σου. Ξέρω εγώ, ναι. Στο τι λένε μόνο ή και στο πώς ενεργούν? Τι άνθρωποι είναι ο μπαμπάς σου και ο παππούς σου? Άντρες. Οκ. Θα έλεγες ότι είναι αρενοποί? Το είπες ήδη. Όταν ακούω τη λέξη αρενοπός, σκέφτομαι κάποιον που φτιάχνει τα πράγματα, που επιδιορθώνει τα πράγματα, που του αρέσουν τα σπορ, που του αρέσουν οι παμ. Ναι, ναι. Όχι παπ, αλλά ναι. Ο μπαμπάς σου δεν πάει στην παμ? Όχι. Όχι τόσο όσο pop. Δεν θα με αφήσει να το ξεχάσω, Όχι. Άρα ο παππούς σου είναι πιο πολύ τύπος της παμ? Δεν ξέρω, δεν πολύ έρχεται σπίτι πια. Κάθε πότε έρχεται? Κάθε δεύτερη Κυριακή ίσως. Μερικές φορές έρχεται και μέσα στην εβδομάδα, αλλά τότε που είναι πιο πολύ η γιαγιά μου. Πιο πολύ στις διακοπές. Θυμάμαι είχαμε πάει μαζί στην Τενερίφη. Διακοπές? Όχι, για να μαζεύουμε μπανάνες. Προφανώς για διακοπές. Οκ. Πρώτη φορά ακούω κάποιον να μιλάει ενώ ειρωνεύεται για μπανάνες. Το άλλο που ακούω, ή μάλλον που σκέφτομαι όταν ακούω ότι δεν ξέρω πώς, είναι ο τρόπος. Όλο αυτό ξεκίνησε επειδή σε είπα γιαγιάκα. Τι? Το ξεκίνησε επειδή σε είπα γιαγιάκα και τώρα μιλάς για αρενοπότητα. Ναι. Ναι. Την πρώτη φορά έχεις πραγματικές ερωτήσεις. Είναι σωστό αυτό, Τζέιμι, καταλαβαίνεις αν είναι λάθος. Τώρα φουλιαρείς για μαλακίες. Ελπίζω πως όχι. Μα αυτό κάνεις. Την πρώτη φορά με ρωτούσες, είναι σωστό να φάει ένα χάμστερ το παιδί του. Τώρα μιλάμε για το ψωμί. Με ενδιαφέρει. Νομίζω ότι προσπαθείς να με ξεγελάσεις. Γιατί να σε ξεγελάσω? Μα αυτό κάνεις. Δεν με πειράζει ο μπαμπάς μου, εντάξει. Εντάξει, το ξέρω. Ναι, μιλάμε για αυτόν, δεν χρειάζεται. Εντάξει αν έτσι νιώθεις, αλλά δεν προσπαθώ να σε ξεγελάσω. Σε θύμωσα τώρα. Μπορώ να δω τις σημειώσεις όσα έγραψες για μένα? Βλέπεις να γράφω? Κάτι θα γράφεις. Ναι. Μπορώ να δω τι έγραψες? Όχι. Οι δικηγόροι λένε ότι δουλεύεις για μας. Δεν λένε αυτό. Το ξέρω γιατί τους ρώτησα όταν μου το ξαναείπες. Τους μιλάς? Στο έχω εξηγήσει. Εκείνοι με προσέλαβαν. Τι λέτε?
Γράφω μια ανεξάρτητη. Το τονίζω. Τι σου είπαν? Γράφω μια ανεξάρτητη αναφορά αδικήματος, την οποία θα διαβάσει ο δικαστής για να δει αν καταλαβαίνεις τις κατηγορίες. Θέλω να σου μιλήσω, Τζέιμι. Και εσύ σε μένα. Ναι, είπαμε κάποια πράγματα την προηγούμενη φορά. Σε κάνω να βαριέσαι? Όχι. Εντάξει. Και εσύ, και όλοι μας δηλαδή, είμαστε πολύ περίπλοκοι στις άμεσες ερωτήσεις. Παρ' όλα αυτά, την προηγούμενη φορά είχαμε κάνει μια πάρα πολύ ωραία συζήτηση. Θα ήθελα να την ξανακάνουμε. Είχαμε πει για τη μητέρα σου, τους φίλους σου, την αδερφή σου. Δεν θυμάμαι να είπα κάτι. Κι όμως, είπες. Συζητήσαμε για το πώς νιώθεις για τη μαμά σου, τη Λίσσα, τους φίλους σου. Και τώρα θέλεις να μιλήσουμε για τον μπαμπά μου? Πολλά θέλουμε να πούμε. Μπορώ να σου πω κάποιες από τις ερωτήσεις που σημείωσα για σήμερα. Εντάξει, ναι. Ωραία. Ήθελα να σε ρωτήσω για τον καυγά που είχες. Δεν ήταν τίποτα. Μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση το γιατί έμπλεξες σε καυγά. Εκείνος με χτύπησε πρώτος. Γιατί? Είχαμε κόντρες για διάφορα. Δεν ήταν κανονικός καυγάς. Άρα μου λες ότι δεν είχε ενδιαφέρον. Όχι. Εντάξει, πάμε παρακάτω. Ώστε εγώ κάνω κουμάντος τώρα. Ίσως. Θέλω να μου πεις για το πώς είναι να είσαι άντρας. Θες ψωλή και αρχιδιά? Όχι. Θέλω να μάθω το πώς βλέπεις εσύ το να είσαι άντρας. Δεν ξέρω. Εντάξει. Είναι πολύ αφηρημένη ερώτηση. Ενώ ο καυγάς πολύ συγκεκριμένη. Παρ' όλα αυτά, μου είναι ωφέλιμο να δω πού θα πάει η συζήτηση για να καταλάβω το πώς νιώθεις και πώς βλέπεις τον μπαμπά και τον παππού σου. Γι' αυτό σε ρωτάω έτσι, αντί να σου πω, Τζέιμι, πώς είναι να είσαι άντρας. Τζέιμι, πώς είναι να είσαι άντρας? Δεν προσπαθώ να σε ξεγελάσω, προσπαθώ να κάνουμε μια συζήτηση. Πες μου για τον μπαμπά σου. Μπορώ να δω τις σημειώσεις σου? Όσα έγραψες και πώς? Δεν κάνεις τόσο πολύ κομμάτι. Πες μου για το πώς φαίνεται στον μπαμπά σου η δουλειά. Επισκευάζει τουαλέτες. Εσύ τι λες? Του άρεσε? Είναι εργατικός. Δουλεύει ως αργά. Ξέρεις, οι περισσότερες δουλειές, οι έκτακτες, είναι αυτές που έχουν πάντα τα καλύτερα λεφτά. Είναι αστείος. Μερικές φορές. Στοργικός. Υποθέτω. Θυμωμένος. Υποθέτω πως ναι. Πόσο θυμωμένος γίνεται? Δεν με έχει χτυπήσει ποτέ. Εντάξει, συνέχισε. Τι να συνεχίσω? Αυτό θες να σου πω? Γιατί είπες ότι είμαι θυμωμένος? Απλώς εκνευρίζεται, όπως όλοι. Εντάξει, δεν πειράζει. Έχει φυσιολογικό θυμό. Βασικά, μια φορά που το θυμάμαι, γκρέμισε μια αποθήκη από τα νεύρα του. Αλλά αυτό δεν κάνει κάτι παραπάνω. Φοβήθηκες? Όχι. Μου είχε φανεί πάρα πολύ αστείο. Και στη Λίσσα το ίδιο. Η μαμά μας πήγε μέχρι τα δωμάτια. Δεν κάνει έτσι συχνά. Πολύ σπάνια. Τι κάνει όταν δεν δουλεύει? Νιώθω ότι τον περνάς από τεστ. Όχι, θέλω να μάθω τι πιστεύεις για εκείνον. Παίζει σημαντικό ρόλο στη ζωή σου. Ή ήταν ο συνοδός σου. Ναι, επειδή δεν κρίνει. Είναι καλός άνθρωπος. Ωραία. Χαίρομαι γι' αυτό. Τι κάνει όταν δεν δουλεύει, λοιπόν? Του αρέσουν όλα τα αθλήματα. Θα έκανε ενδιαφέρον μέχρι και το bowling στο γρασίδι. Θα το βλέπεις μαζί του? Όχι. Δεν είναι το γούστο μου. Δεν σου αρέσουν τα αθλήματα? Όχι. Κανένα? Ναι. Δεν ήμουν καλός στα αθλήματα. Αλλά ήμουν πολύ καλός στο να αποφεύγω τη γυμναστική. Πώς το κάνεις αυτό? Να, λέω ας πούμε ότι πονάει το χέρι μου, ότι έχω χτυπήσει το πόδι μου. Κύριε, πονάει η κοιλιά μου. Μπορώ να καθίσω. Κάτι τέτοιο. Και ο μπαμπάς σου τι λέει γι' αυτό? Δεν το ξέρει. Ξέρει δηλαδή ότι δεν είμαι αθλητικός τύπος, αλλά εκείνος με πήγαινε στο γήπεδο τα Σάββατα. Κάναμε μαζί προπονήσεις. Μια φορά τα σκάτωσα και γύρισε το κεφάλι του από την άλλη και κοιτούσε αλλού. Έκανε ότι δεν το είπε δηλαδή? Ίσως δεν ήθελε να τον δω που με κοίταζε μετανιωμένος. Μετανιωμένος? Δεν ξέρω. Ντροπιασμένος. Πώς ένιωσες εσύ όταν τον είδες ντροπιασμένο? Υποτίθεται ότι πρέπει να πεις ότι δεν τρεπόταν. Έτσι πρέπει? Ναι.
υποτίθεται ότι πρέπει να πεις δεν θα τρεπόταν το παιδί του Τζέιμι. Στο έχουν πει άλλοι αυτό. Αυτό είναι το σωστό. Δεν λες ψέματα, Όχι. Δεν μ' αρέσουν τα ψέματα. Λοιπόν, κι εγώ δεν ήμουν καλή στα σχολικά αθλήματα. Ναι, αλλά ήσουν καλή σε άλλα. Σωστά. Τι σε κάνει να το πιστεύεις αυτό? Αυτό μου βγάζεις. Και είσαι και έξυπνη. Εσύ δηλαδή δεν πιστεύεις ότι είσαι καλό σε κάτι άλλο? Όχι. Και δεν με ένοιαζε που δεν είμαι. Πρέπει να είναι δύσκολο να το νομίζεις αυτό. Οι περισσότεροι άνθρωποι έτσι νιώθουν. Ότι είναι κακοί σε όλα. Είναι οι περισσότεροι. Και η αδερφή σου αυτό πιστεύει? Όχι. Η Λίζα είναι έξυπνη. Ο πατέρα σου? Δεν ξέρω. Η μαμά μου όμως έτσι νιώθει. Ότι είναι κακή σε όλα. Μπορεί να φτιάξει ένα ψητό, αλλά θα πρέπει να της μιλήσεις η ίδια για να καταλάβεις. Έχεις γνωρίσει τους γονείς μου? Ναι. Ναι. Έχω μιλήσει με τον πατέρα στο τηλέφωνο. Στο πλαίσιο της αξιολόγησής μου. Πώς είναι? Καλά. Στεναχωριέται που είσαι εδώ. Δυστυχώς δεν μπορώ να σου πω περισσότερα. Λοιπόν, είναι λάθος που είμαι εδώ. Μπορώ να σου κάνω μια ερώτηση? Φυσικά. Μπορείς να με βγάλεις από εδώ μέσα? Φοβάμαι πως δεν μπορώ να σε βοηθήσω σε αυτό. Γιατί δεν έβαλαν σε μια κανονική φυλακή? Ήταν το μόνο διαθέσιμο. Το τρελοκομείο. Είναι ίδρυμα αγωγής ανηλίκων. Αγωγής. Σε τι μας εκπαιδεύουν? Όλα τα παιδιά απλώς φωνάζουν στην τηλεόραση συνέχεια. Τα έχουμε πει. Ο άλλος παθαίνει αμόκ με τις σαπουνόπερες. Ο άλλος παθαίνει σοκ όταν βλέπει τον Στίβεν Το ίδρυμα Μακδόναλντ. αγωγής ανηλίκων Είναι όλοι τρελοί εδώ μέσα. ήταν το πιο κατάλληλο μέρος για αυτό. Ο Ράιαν μένει σπίτι μέχρι τη δίκη του. Ο Ράιαν δεν κατηγορείται για ένα τόσο σοβαρό έγκλημα. Κατηγορίες. Όλα είναι κατηγορίες. Άμα το είχα κάνει, ναι. Άμα την είχα βλάψει, ναι. Αλλά δεν το έκανα, οπότε. Από όσο ξέρω. Και δεν το αποφασίζω εγώ. Ξέρεις, εάν θα με μεταφέρουν για τη δίκη, Δεν έχει αποφασιστεί ακόμα. θα είναι στο Λονδίνο ή εδώ κοντά. Τζέιμι, πρέπει να καθίσεις. Δεν ξέρεις ή δεν θες να μου πεις? Δεν έχει αποφασιστεί ακόμα. Τζέιμι, πρέπει να καθίσεις. Δεν θέλω να καθίσω. Αν δεν καθίσεις, θα πρέπει να σταματήσω αυτή τη συζήτηση. Ίσως αυτό να θέλω. Το θέλεις? Θα συνευρίαζε. Θα έπρεπε να γυρίσεις σπίτι και να ξαναρχώσω. Αν δεν καθίσεις, θα Δεν πρέπει. θέλω να καθίσω κανόκο! Δεν θα μου πεις εσύ πότε να κάτσω. Δεν ελέγξες τι δεν κάνω στη ζωή μου. Πάρ' το καλά στο κεφάλι σου. Χαμά! Σωστά, Τζέιμι. Δεν είμαι αστυνομικός. Δεν σου έκανα ομολογία. Προσπαθώ να καταλάβω. Ξέρω ότι νομίζεις ότι προσπαθώ να σε ξεγελάσω. Στο είπα εδώ και πολλή ώρα. Θέλω να καταλάβω τι καταλαβαίνεις εσύ. Καταλαβαίνω ότι θες να καταλάβεις τι καταλαβαίνω. Εμπρός. Κάνε τις ερωτήσεις σου. Θα φέρω καλύτερα. Εντάξει. Λοιπόν, το άλλο που σκέφτομαι σε σχέση με τη λέξη αρενοπότητα είναι το πώς νιώθουν οι αρενοποί άντρες για τις γυναίκες. Πάλι σε αυτό γυρίσαμε. Ναι. Μπορούμε? Ναι. Θες να καταλάβεις τι καταλαβαίνω για τις γυναίκες. Πάω να σου φέρω μια άλλη σοκολάτα. Όχι, δεν πειράζει. Πάω! Όχι, κάτσε, δεν πειράζει. Δεν μου αξίζει, σου φώναξα. Κάτσε, δεν πειράζει. Και ρώτησέ με για άντρες, γυναίκες, ό,τι θες, θα σου απαντήσω. Κάποια γνώμη θέλεις για άντρες και γυναίκες. Πώς συμπεριφέρεται ο μπαμπάς σου στη μαμά σου? Πάλι με αυτόν θα βάλεις. Όχι, καμία σχέση. Είναι καλός μαζί της. Είπες ότι γκρέμισε μία αποθήκη. Έχει νεύρα μόνος του, αλλά δεν την έχει χτυπήσει ποτέ. Μιλάει με άλλες γυναίκες. Τι, Ρωτάω αν έχει γυναίκες φίλες. όχι, αγαπάει τη μαμά μου. Ρωτάω αν έχει γυναίκες φίλες. Έχει τους φίλους του. Και είναι άντρες.
Ναι, κακό είναι αυτό. Όχι, δεν είναι κακό. Θα μιλάμε για πολλή ώρα και το μπομπά. Τζέιμι, προσπαθώ να καταλάβω. Να καταλάβεις. Αλλά εγώ δεν καταλαβαίνω τι σχέση έχουν όλα αυτά. Εντάξει. Εσύ τι γνώμη έχεις για τις γυναίκες? Τι συμπαθώ. Έχεις φίλες γυναίκες? Όχι. Έχεις φίλους άντρες? Όπως και ο μπαμπάς σου. Ο άλλος ψυχολόγος έκανε πιο normal ερωτήσεις, το ξέρεις. Εντάξει. Θα ήθελες να μάθεις. Δεν επιτρέπεται. Απλώς το λέω. Πρέπει να βγάλω ανεξάρτητα συμπεράσματα. Εντάξει. Δεν θα πω τίποτα. Λοιπόν, ποια είναι η γνώμη σου για τις γυναίκες? Τι συμπαθώ. Αλλά δεν είσαι φίλος μαζί τους. Δεν είμαι όμως και μαλάκας. Σ' αρέσουν οι γυναίκες? Ναι, δεν είμαι γκέι. Είπαμε ότι δεν έχεις κοπέλα. Όχι. Θα ήθελες να έχεις? Ναι, ποιος δεν θέλει να έχει κοπέλα. Και αν είχες κοπέλα, τι θα κάνατε? Θα πηγαίνατε ραντεβού? Και αν πού θα πηγαίνατε? Θα πηγαίναμε σινεμά, μάλλον. Τι ταινία θα βλέπατε? Τρόμο. Γιάννη των 15 ετών. Δεν μου λέει, μπαίνεις πολύ εύκολα. Και μετά το σινεμά τι θα κάνατε? Θα ήθελες να γυρίσεις σπίτι? Θα πηγαίνατε βόλτα? Δεν νομίζω ότι θα τη γύριζα μέχρι σπίτι. Θα ήθελες να τη φιλήσεις? Επιτρέπετε να κάνετε αυτές τις ερωτήσεις. Δεν τα συζητάτε αυτά σε σεξουαλική αγωγή? Μέχρι πού μπορεί ένα αγόρι της ηλικίας σου να φτάσει σεξουαλικά με ένα κορίτσι ή με ένα αγόρι αντίστοιχα? Σου είπα, δεν είμαι γκέι. Δεν υπονοώ ότι είσαι. Θες όντως να μάθεις. Ναι, αν μπορείς. Δεν ξέρω, φιλιά, αγγίγματα. Όταν λες αγγίγματα, Έχω φτώματα. στο στήθος της, Ναι, στα οπίστια της, ναι. στο κόλπο της, στο ιδρύο της. Δεν ξέρω, ίσως. Μάλλον όχι. Σίγουρα επιτρέπετε να κάνετε αυτές τις ερωτήσεις. Δηλαδή, θεωρείς ότι είναι φυσιολογικό για ένα 13χρονο ετεροφιλόφιλο αγόρι να κουμπάει τα οπίστια και το στήθος μιας κοπέλας? Μέσα ή έξω από το παντελόνι? Μέσα, ίσως. Έξω κυρίως. Και τα έχω κάνει αυτά όλα. Δύο κοπέλες μου έχουν δείξει και το στήθος, θέλω να πω. Μπορείς να τα λες όπως θέλεις. Μία μου είχε πιάσει και το πουλί μου, επάνω από το παντελόνι. Εντάξει. Νομίζω ότι της άρεσε. Εσένα σου άρεσε? Φυσικά. Όχι. Δεν σου άρεσε? Δεν ξέρω. Δεν υπάρχουν αυτές απαντήσεις από το Τζέιμι. Μπορείς να πεις την αλήθεια όσο μπορείς. Ναι. Δεν συνέβη αυτό. Δεν σε άρχισε πάνω από το παντελόνι? Όχι. Δεν με άκουσε. Σου έδειξαν το στήθος σου δύο κοπέλες? Όχι. Αλλά έχω δει φωτογραφίες. Φωτογραφίες πορνό? Όχι. Όχι πορνό. Όλοι βλέπουν πορνό. Αυτές ήταν από δύο συμμαθήτριες που ήξερα. Το ξέρω. Είδες γυμνόσατες φωτογραφίες δύο συμμαθητριών σου? Ναι. Η Κέιτι ήταν μια από αυτές τις κοπέλες? Τι. Πώς το ξέρεις. Πώς ένιωσες? Τι. Πώς το μάντεψες. Δεν το μάντεψα. Ρώτησα. Πώς ένιωσες όταν την είδες? Ρωτάς αν μου σηκώθηκε. Ρωτάω πώς ένιωσες. Μου άρεσε. Επιτρέπετε να μιλάμε έτσι. Πώς νιώθεις όταν βλέπεις γυμνές φωτογραφίες? Εσύ πώς λες. Ειδικότερα όταν βλέπεις γυμνές φωτογραφίες από αυτά που ξέρεις. Δεν ξέρω. Καλά. Ισχυρός, ότι σου δίνει εξουσία. Όχι. Είναι απλώς περίεργο. Η Κέιτι, σου άρεσε? Δεν ήταν ο τύπος. Άρα δεν σου άρεσε. Ήταν κάπως χωρίς παρεξήγηση. Πλάκα. Μάλιστα.
Αυτό είπαν όλοι όσοι είδαν τη φωτογραφία. Στάθηκε μέσω Snapchat, ξέρεις, σε όλους μας. Την έδειχνε από τη μέση και πάνω. Τίποτα περισσότερο. Την έστειλε στο Fidget και αυτό σε όλους μας. Γιατί την έστειλε στο Fidget? Δεν ξέρω. Πόμουστε. Άρα προσπαθούσε να τον προσελκύσει. Μάλλον εκείνος τη συζήτησε. Αλλά δεν θα πάρει άλλες. Όχι, είναι νεκρή. Όχι, δεν εννοούσα αυτό. Γενικά εννοώ δεν θα πάρει από άλλες κοπέλες. Δεν εκτίμησε αυτή του μαλάκας. Άρα θεωρείς ότι ο Fidget έπρεπε να συγκεντρώσει φωτογραφίες περισσότερων κοριτσιών πριν τη στείλει στα όλα. Ναι. Δεν ξέρω. Γιατί είπες συνεννοηθεί έτσι? Γιατί? Τζέιμ, σε ρώτησα πριν αν αρέσει τις γυναίκες. Ή και αν σου αρέσουν. Εσύ θεωρείς ότι αρέσει τα κορίτσια? Τι ερώτηση είναι αυτή? Σε ρωτάω αν πιστεύεις ότι αρέσει τα κορίτσια. Όχι. Όχι βέβαια. Γιατί όχι βέβαια? Γιατί είμαι άσχημος. Πώς νιώθεις γι' αυτό? Δεν θα πεις ότι δεν είμαι? Δεν έχει σημασία η γνώμη μου. Δεν μιλάς σε νορμάλ άνθρωπος. Πώς θα ένιωθες αν σου το έλεγα? Γιατί δεν μιλάς σε νορμάλ άνθρωπος? Πρώτα ήθελες να σου αντικρούσω ότι ο πατέρας σου δεν τρέπεται για σένα, και τώρα θες να σου αντικρούσω ότι εσύ θεωρείς τον εαυτό σου άσχημο. Δεν ξέρω. Εγώ με ενδιαφέρει ότι εσύ θεωρείς ότι είσαι άσχημο. Εσύ πώς τα νιώθες, Δεν ξέρεις. Εσύ είσαι μια κούκλα. Δεν είμαι εγώ το θέμα, Τζέιμι. Δεν είσαι όμορφη. Δεν είμαι εγώ το ενδιαφέρον άτομο εδώ. Δεν είσαι όμορφη. Με θεωρείς άσχημο? Δεν έχω εκφράσει γνώμη για κανένα από αυτά τα δύο ερωτήματα. Και φαντάζομαι ότι καταλαβαίνεις ότι έχω πολύ καλούς λόγους που το κάνω. Πολύ καλούς λόγους. Με ενδιαφέρει να καταλάβω εσένα. Να καταλαβαίνεις, αν καταλαβαίνω ότι καταλαβαίνω. Ναι. Ο άλλος ήταν πιο εύκολος. Καλά. Σε έκανε πιο εύκολα, αν καταλαβαίνω. Χρειάζονται δύο. Να καταλαβαίνω τι έκανα. Όχι, δεν το έκανα. Μου βάζετε λόγια στο στόμα μου. Είμαι σε μια κολοφυλακή εδώ μέσα. Εσύ! Γαμώ! Τι νόημα ήταν αυτό, τι το κάνεις εκεί? Το κάνεις να είμαστε την επιθέτη σου. Θέλω να κάτσεις κάτω. Όχι, δεν κάθομαι. Θα καθίσεις. Όχι, άντε καμίσου. Δεν κάθομαι. Τελείωσες. Αλλά θα κάτσω. Ευχαριστημένη. Θα φύγεις τώρα. Θα φύγεις. Θες να φύγω? Εγώ αποφασίζω. Αν θες να φύγω, μπορώ να φύγω, Τζέιμι. Σε μια προηγούμενη συνεδρία μας είπες πως έχεις φίλους, τον Τόμι και τον Ράιλι. Αλλά δεν θεωρείς ότι είσαι δημοφιλής. Ναι. Είπες ότι έκαναν bullying και στους τρεις σας. Το αγαπημένο σας θέμα. Τον Τόμι τον φώναζαν φτηνιάρη, επειδή η μαμά του ψωνίζει από τα πάμπλα. Δεν ψωνίζει. Τον Ράιλι τον έλεγαν χαζό. Ο Ράιλι είναι χαζό. Νιώθατε περιθωριοποιημένοι. Ψαγμένες λέξεις. Είπες ότι υπήρχε και σωματική βία. Σας έφτιαναν από τα παράθυρα, σας έβαζαν τρικλοποδιές. Ναι. Σας κορόιδευαν, σας κακοποιούσαν. Όχι. Τρικλοποδίες και φύσιμο μόνο. Η ερώτηση μου, Τζέιμι, είναι γιατί έχεις λογαριασμό στο Instagram? Τι? Τον χρειάζομαι. Γιατί? Δεν ξέρω. Αν δεν έχω λογαριασμό, δεν γίνεται να βλέπω τους άλλους. Μάλιστα. Ακολουθείς πολλές γυναίκες στο Instagram. Μοντέλα. Ναι. Δεν χρειάζεται να έχεις δικές φωτογραφίες. Γιατί έχεις? Γιατί ανεβάζεις φωτογραφίες σου? Δεν ξέρω, δεν επιτρέπεται. Ναι. Το κάνεις για να δείξεις στους νταΐδες ότι διασκεδάζετε οι τρεις σας. Με τον Τόμι και τον Ράιαν. Όχι. Για να δείξεις ότι διασκεδάζεις με την οικογένειά σου. Σιγά μην ανεβάζω φωτογραφίες με αυτούς. Οι μόνες που έχω είναι αυτές που με ταγκάρει η Λύσα. Το κάνεις ίσως επειδή σου κάνουν like στις φωτογραφίες σου. Ίσως επειδή ξεκινήσεις κάποια συζήτηση, κάνεις φίλους, γνωρίσεις κορίτσια. Όχι, μα τι λες. Η Κέιτ είχε γράψει αρκετά σχόλια στις φωτογραφίες σου. Ναι. Τι κάνεις, τι είναι αυτό? Έγραψε το εξής. Όχι. Επιτρέπετε να τις κάνεις αυτές τις ερωτήσεις. Ενέκρινε τις ερωτήσεις ο Ντίλον.
Ναι, τη ενέκρινε. Μπορώ να σου μιλάω. Αν έχεις απορίες, υπάρχουν άτομα εδώ για σένα για να σε βοηθήσουν. Λοιπόν, η Κέιτι έγραψε τα εξής στο Facebook σου. Στο Facebook. Στο Instagram. Φαίνεται σαν αψοκινησμένη. Μήπως τρόμαξες και με το φώναζα. Έγραψε τα εξής. Πόσο τρομακτικός μπορεί να είμαι πια, είμαι μόνο 13 ετών. Τι emoji είναι αυτό, Τζέιμι? Πολύ ντροπιαστικό να φοβάσαι ένα 13χρονο, wow. Κόκκινα φασόλια δεν είναι αυτά. Τι σημαίνει? Προσποιείται ότι ανήκω σε αυτές τις ομάδες. Αυτές τις ομάδες αλήθειες. Ποιες ομάδες αλήθειες? Αυτές που λένε ότι οι γυναίκες δεν θέλουν τους άντρες. Ανήκεις σε τέτοιες? Όχι. Ξέρεις τι λένε όμως? Ξέρω γιατί όλοι γι' αυτό μιλάμε, για τους incel. Εγώ δεν συμφωνώ μαζί τους όμως. Υπονοεί ότι είσαι incel με όλα αυτά τα emoji? Ναι. Θα μου πεις τι σημαίνει? Θέλει αγάπη, δεν θα την έχει. Αυτό έχει να κάνει με το κόκκινο χάπι, έκρηξη. Αυτό είναι κάτι σαν το κόκκινο χάπι. Και αυτό εδώ είναι για το 80-20. Τι είναι το 80-20? Σημαίνει ότι το 80% των γυναικών θέλει το 20% των ανδρών. Τα σχόλιά της Εγώ δεν συμφωνώ μαζί τους όμως. Ναι. Τα σχόλιά της άρεσαν σε πολλούς. Ναι, μάλλον τους φάνηκαν αστεία. Θα σε πόνισε πολύ αυτό. Μάλλον. Το έκανε σε κάποιον άλλον? Όχι. Και γιατί το έκανε σε σένα? Επειδή είμαι άσχημος. Γι' αυτό πιστεύεις? Δεν ξέρω. Μάλλον είμαι ο πιο άσχημος. Τη ζήτησες εξηγήσεις? Ναι. Τι της είπες? Της είπα ότι δεν είμαι αυτό που νομίζει. Εκείνη τι σου είπε? Εκείνη απλώς χαμογέλασε, είπε όχι και έφυγε. Το είπε σε κάποιον άλλο? Όχι. Θα σε πλήγωσε? Εσύ το είπες αυτό. Δεν είναι αυτό που νομίζεις, δεν τη σκότωσα εγώ. Μπορεί να φαίνεται έτσι στο βίντεο, αλλά δεν το έκανα. Μην πιστεύεις ψευδείς ειδήσεις. Δεν σε κρίνει. Δεν τη σκότωσα. Το μόνο που έκανα... Κοίτα πως κάνεις, περιμένεις να πω κάτι σημαντικό. Το μόνο που έκανα ήταν να τη ζητήσω να βγούμε μετά από εκείνη τη φωτογραφία. Της είπα ότι λυπάμαι για ό,τι της έκανα. Που έδειξε σε όλους τα βυζιά της, το στήθος της. Σκέφτηκα ότι ίσως τώρα που είναι ευάλωτη, ίσως να της άρεσα. Σκέφτηκα ότι ίσως της άρεσα. Έξυπνο, δεν νομίζεις? Να της πεις να βγείτε ενώ όλοι την αντιπαθούσαν. Της είπα απλώς να πάμε μια βόλτα στο Λούνα Πάρκ. Της είπα ότι ο Φίτζετ είναι μαλάκας. Σκέφτηκες ότι θα την έριχνες επειδή ήταν ευάλωτη? Ναι. Νόμιζα πως είπες ότι δεν σου άρεσε. Έτσι νόμιζα ότι ήταν πλάκα. Εγώ απλώς έβαλα μια καλή μου φόρμα και... Δεν ξέρω γιατί στα λέω όλα αυτά, αλλά εγώ απλώς της είπα να πάμε μια βόλτα στο Λούνα Πάρκ. Και εκείνη τι είπε? Εκείνη είπε ότι δεν είναι τόσο απελπισμένη. Μετά έστειλε τα μήνυματα με τα emoji. Ναι. Σου επιτέθηκε επειδή νόμιζες ότι μπορούσες να της πεις να βγείτε? Εσύ το είπες. Έχω άδικο? Δεν τη σκότωσα. Ήτανε μια στρόφα. Μέχρι και εσύ το βλέπεις. Ήτανε μια στρόφα που έκανε μπούλι. Ήτανε μια στρόφα που έκανε μπούλι, σωστά? Αυτό είναι το θέμα. Εγώ κράταγα μαχαίρι εκείνο το βράδυ, αλλά δεν την άγγιξα. Μπορούσα να την αγγίξω και το ήθελα, αλλά δεν το έκανα.
Τα άλλα αγόρια στη θέση μου θα την είχαν αγγίξει. Εγώ όμως δεν το έκανα και αυτό με έκανε καλύτερο, σωστά. Όχι. Δεν ξέρω τι λέω, απλώς είμαι κουρασμένος. Τζέιμι, Δεν ήθελα να το πω αυτό. καταλαβαίνεις τι είναι ο θάνατος. Ναι. Καταλαβαίνεις τι είναι θάνατος. Τι. Καταλαβαίνεις ότι η Κέιτι δεν θα ξαναγίνει. Δεν το έκανα. Ό,τι και αν λες για το χαρακτήρα της. Δεν το εννοούσα. Ό,τι και αν λες. Η Κέιτι δεν υπάρχει πια. Όποιος και αν τη σκότωσε, έβαλε τέλος στη ζωή της. Δεν ήθελα να της μιλήσω άσχημα. Τζέιμι, άκου. Δεν με χώνευε. Καταλαβαίνεις. Ναι, δεν είμαι χαζός. Καταλαβαίνεις ότι ο φόνος είναι έγκλημα. Ναι, Καταλαβαίνεις ότι αν κρυφθείς έλοχος, θα πας σε ένα μορφωτήριο. όλοι το ξέρουν. Καταλαβαίνεις ποιος αποφασίζει. Ο δικαστής, η ένοχη. Ωραία. Αυτή είναι η τελευταία μας συνεδρία. Τι, Θα σου πρότεινα όχι, γιατί, ό,τι και αν γίνει, δέξου τη βοήθεια ψυχικής υγείας. γιατί, Θα σου κάνει καλό, θα σε ωφελήσει. δεν θα με ωφελήσει. Έτσι πιστεύω εγώ. Θα ξανάρθεις να με δεις. Δυστυχώς με χρειάζονται αλλού. Τι να δει τελείωσε γαμό το, αυτό ήτανε, τέλος. Ναι. Ελπίζω να πήρε σοβαρά αυτά που είπαμε. Σε ευχαριστώ για τον χρόνο σου. Για το χρόνο μου. Ναι. Φρανκ, και για την ειλικρίνεια. Πιστεύεις ότι ήμουν ειλικρινής, θα το πεις στο δικαστή. Ναι. Πιστεύω ότι μου μίλησες με ειλικρίνεια, ναι. Στο δικαστή θα πω μόνο τι καταλαβαίνεις. Τι καταλαβαίνω. Αυτό δεν μοιάζει με κανονικό αντίο. Είναι όμως. Δεν μοιάζει όμως. Δηλαδή τελειώσαμε γαμό το, τέλος. Ναι, ναι. Να σε ρωτήσω κάτι. Ναι. Εσένα, σου αρέσω. Ήμουν εδώ ως επαγγελματίας, δεν θέλω να σκέφτεσαι έτσι. Σε αξιολόγησα ως επαγγελματίας. Εσύ εμένα μου αρέσεις. Όχι ότι σε γουστάρω. Σαν άνθρωπος εννοώ. Δεν σου αρέσω καθόλου. Έλα, αποφάσισε λίγο. Ήταν πολύ κρίσιμο. Μην τολμήσεις και τους πεις ότι το έκανα γαμώτο. Μην τους πεις τίποτα. Δεν με χωνεύεις καν. Μην τολμήσεις και τους πεις ότι το έκανα. Μην πεις τίποτα στον παπά. Πες του ότι είμαι καλά. Ότι είμαι εντάξει. Πες του ότι είμαι καλά. Ότι είμαι εντάξει.